Γεια σε όλους, καλώς ήρθατε στην κουζίνα του Σεφ Νίκο. Ραβιόλια στο φούρνο. Αν σας αρέσει αυτό το βίντεο κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Εγγραφείτε σε αυτό το κανάλι και ανακαλύψτε πολλές νέες συνταγές σε βίντεο. Για συστατικά και οδηγίες για αυτή τη συνταγή, δείτε την παρακάτω ενότητα. Για να φτιάξετε αυτά τα ραβιόλια παρμεζάνας, ξεκινήστε με αυτή την απλή συνταγή για σπιτική σάλτσα ντομάτας. Ψιλοκόβουμε τα κρεμμύδια και το σκόρδο και τα αφήνουμε στην άκρη. Σε μία μέτρια κατσαρόλα σε μέτρια φωτιά, ρίξτε το ελαιόλαδο και το κρεμμύδι. Τηγανίζουμε, ανακατεύοντας συχνά μέχρι να μαλακώσει λίγο το κρεμμύδι, περίπου 1 λεπτό. Μόλις μαλακώσουν ελαφρώς τα κρεμμύδια, προσθέστε το σκόρδο και μαγειρέψτε για 1 λεπτό ακόμα. Προσθέτουμε τις ντομάτες τριματισμένες, αλάτι, πιπέρι, τη ζάχαρη και ένα μικρό κλωναράκι φρέσκο βασιλικό. Μειώστε τη φωτιά σε μέτρια προς χαμηλή για να διατηρήσετε ένα απαλό βράσιμο και μαγειρέψτε μερικό σκεπασμένο για περίπου 20-25 λεπτά, ανακατεύοντας περιστασιακά. Μετά από περίπου 20-25 λεπτά, η σάλτσα ντομάτας θα είναι έτοιμη. Αποσύρουμε από τη φωτιά και αφήνουμε στην άκρη. Τώρα, ας μαγειρέψουμε τα ραβιόλια. Βάλτε μία μεγάλη κατσαρόλα με νερό να βράσει με μία πρέζα αλάτι για γεύση. Μόλις φτάσει σε σημείο βρασμού προσθέτουμε τα ραβιόλια. Μαγειρέψτε τα ραβιόλια 3 λεπτά λιγότερο από τον χρόνο που αναγράφεται στη συσκευασία, για να αποφύγετε το υπερβολικό ψήσιμο κατά το ψήσιμο στο φούρνο. Όταν τα ραβιόλια είναι έτοιμα, στραγγίστε τα και αφήστε τα να κρυώσουν στην αφή. Χρησιμοποιώντας μια τρυπητή κουτάλα, αφαιρέστε τα ραβιόλια και βυθίστε αμέσως σε ένα λουτρό με παγωμένο νερό για να σταματήσετε το υπερβολικό ψήσιμο. Συναρμολόγηση: απλώστε 250-300 ml σάλτσα ντομάτα στον πάτο ενός μεγάλου ταψιού 23x33 εκατοστό. Τοποθετήστε τα ραβιόλια στο ταψί, επικαλύπτοντας ελαφρά αν χρειάζεται. Ρίξτε 250-300 ml από την υπόλοιπη σάλτσα ντομάτας πάνω από τα ραβιόλια για να καλυφθούν πλήρως. Περιχύνουμε με 200 γραμμάρια μοτσαρέλα και 100 γραμμάρια τριμμένη παρμεζάνα.
Σκεπάζουμε με αλουμινόχαρτο και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου για 25 λεπτά. Στη συνέχεια, αφαιρέστε το αλουμινόχαρτο και αφήστε το να ψηθεί για άλλα 5 με 7 λεπτά μέχρι να φρατέψει το τυρί. Όταν χρησιμοποιείτε τη λειτουργία ΓΚ λάμδα, προσέξτε πολύ να μην καεί η επιφάνεια του τυριού. Μετά από περίπου 25 λεπτά, τα ραβιόλια παρμεζάνας είναι έτοιμα για σερβίρισμα. Πασπαλίζουμε με ψιλοκομμένο φρέσκο βασιλικό και σερβίρουμε ζεστό. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε μου αρέσει και εγγραφείτε σε αυτό το κανάλι. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου.